в любом направлении, поскольку имеем очень квалифицированную рабочую силу. Επίσης έχουμε πάρα πολύ εκπαιδευμένες τέλεχοι που δουλεύουν σε όλες τις υπηρεσίες και δεν έχουμε αυτό το πρόβλημα και πιστεύουμε ότι θα ξεπεράσουμε. Μόσχο προμέσχονε βάση. Έχουμε και μεγάλη βάση. Έχουμε και βάση εργοστάσια. По оценке мировых экспертов, суда, строящиеся в Николаевских верфях, были одними из лучших в мире. Από τη γνώμη τους ειδικούς είχαν πει ότι τα καράβια που έχουν χτιστεί στην πόλη Νικολάεφ είναι από τα καλύτερα του κόσμου. У нас два аэропорта. Έχουμε δύο αεροδρόμια. Один гражданский. Έχουμε ένα πολιτικό αεροδρόμιο. Второй был ранее военный аэродром. Και το δεύτερο παλιά ήταν στρατιωτικό. Сегодня все больше используется так же, как в мирных целях. Και τώρα το χρησιμοποιούμε σαν πολιτικό αεροδρόμιο. Аэродром международный. Διεθνές αεροδρόμιο. На бывшем военном аэродроме прием самолетов любого класса. Στο πρώην στρατιωτικό αεροδρόμιο τώρα παίρνουμε αεροπλάνα από όλου του τύπου του κόσμου που υπάρχουν. Даже система Challenger или Buran может садиться. Και το σύστημα Challenger και Buran μπορούν να πάνε εκεί. Какие бы направления сотрудничества я бы хотел, в общем-то, вас призвать или предложить? Σε οτιδήποτε συνεργασία εσείς σκεφτείτε, εγώ σας προσκαλώ, άμα μπορούμε να το συζητήσουμε. Поскольку в судостроении уже с Грецией есть отношения очень долговременные и очень... Με τα ναυπηγεία, με την Ελλάδα έχουμε κάνει σύμβαση για μακριάς χρονικές διάρκειες. Я бы в первую очередь остановился на совместном организации переработки сельхозпродукции. Για πρώτη φάση, εγώ όπως είδα και σκέφτηκα να σας προτείνω για μεικτή συνεργασία για αγροτικά προϊόντα, για κονσερβοποιία και διάφορα σε αυτό το είδος. Нами, мэрия и города, разработаны несколько программ. Στη δικιά μας δημαρχία έχουμε κάνει κάμποσες προγράμματα, κάμποσα προγράμματα. В первую очередь, это развитие малого бизнеса. Για πρώτη φάση είναι για ανάπτυξη του μικρού business που λέμε. По различным направлениям. Σε διάφορους κλάδους. В принципе, если будут желающие работать в нашем городе, мы готовы пойти на льготы в налогообложении и в других направлениях деятельности становления. Ό,τι ενδιαφέρον έχει από εσάς για να έχουν συνεργασία, να έχουν, να θέλουν να δουλέψουν στη δικιά μου την πόλη, άνετα μπορούμε να το κάνουμε. Очень желательно для нас это освоение такого бизнеса, как развитие отелей. Развитие? Отели. Για μας πάρα πολύ είναι τώρα αυτή τη στιγμή και ενδιαφέρον είναι για την ανάπτυξη για ξενοδοχειακές μονάδες, για ξενοδοχεία, για τον τουρισμό. В нашем городе очень много иностранцев. Σε δικιά μας την πόλη έχει πάρα πολλούς ξένους. Интерес к городу значительный за последнее время и постоянно возрастает. Και ενδιαφέρον προς την πόλη μας συνέχεια αυξάνεται και το τελευταίο καιρό πάρα πολύ. И создание хороших условий в отелях или отелей высокого класса. Και να τους δώσουμε καλές συνθήκες για ξενοδοχεία. На наш взгляд очень перспективно. Για μας είναι αυτό είναι το μέλλον, έτσι το βλέπουμε εμείς. Я думаю, что и каждая отрасль, связанная с и легкая, и приборостроение, электроника. Εγώ πιστεύω ότι σε όλα τα σημεία, στην ηλεκτρονική, στα ναυπηγεία και στην ελαφρά βιομηχανία, была бы полезна, я думаю, даже интересна, а точнее выгодна для бизнесменов вашей страны. Да, это пара πολύ χρήσιμο και για εσάς και για εμάς και για τους бизнесменов της χώρας σας. Я думаю, и такой фактор еще интересен будет, что в нашем городе на предприятиях работают специалисты, которые закончили такие престижные вузы, как МГУ. Στην πόλη μας μπορώ να σας πω ότι έχουμε τέτοια στέλεχη που δουλεύουν στις επιχειρήσεις που έχουν τελειώσει τα καλύτερα πανεπιστήμια της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Σκέφτομαι ότι είναι ζωντανή η χώρα. МГУ,
московские. Στη Μόσχα, το Πολυτεχνείο. Училище имени Баумана. Не Баумана, Минерал Баумана. Баумана, есть такое училище. Это одно из самых. Я сказал, что не преемство. Да. Хорошо. Это специалисты очень высокого класса. И не пара полипсили класса в тебя. Που αναφέρατε και βέβαια ακόμη πιο έντονα τώρα από την ώρα που δηλώνεται ότι υπάρχουν και ελληνικά παλιά αρχαία ευρήματα στην περιοχή σας και βέβαια και στον τομέα του αθλητισμού. Θα μπορούσαμε λοιπόν στο μέλλον να δούμε με ποιους τρόπους θα είχαμε κάποια συνεργασία σε αυτούς τους τομείς επάνω. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι το Δήμο δεν ενδιαφέρει αυτό που θα πούν οι εκπρόσωποι των παραγωγικών τάξεων στη συνέχεια, οποιαδήποτε εμπορική, επαγγελματική, επιχειρηματική, βιομηχανική συνεργασία μεταξύ των δύο πόλων ή των δύο χωρών. Παρακαλώ το λόγο, κύριοι συνάδελφοι. Πριν από ένα μήνα περίπου, βρεθήκαμε με μία αποστολή στην Οντέσα. Διαπιστώσαμε ότι πραγματικά υπάρχει μια ιστορική σχέση μεταξύ των δύο λαών, της Ελλάδος και της Ουκρανίας. Προσπάθειά μας και η υποχρέωσή μας είναι εμείς οι οποίοι εκπροσωπούμε το χώρο των επιχειρηματιών να βοηθήσουμε στο να έρθουν σε επαφή οι επιχειρήσεις οι δικές μας με τις Ουκρανίες και νομίζω αυτό θα είναι πάρα πολύ σημαντικό αφού ο κάθε ένας με τα ενδιαφέροντά του θα αποφασίσει στον τομέα στον οποίο θα μπορούσε να δραστηριοποιηθεί. Πιστεύω ότι η αγορά της Ουκρανίας προσφέρεται σήμερα πάρα πολύ για επενδύσεις, για δραστηριοποιήσεις επιχειρηματιών στον χώρο αυτόν. Θα πρέπει να βρούμε τον τρόπο ώστε να υπάρχει αυτή η σύνδεση, αυτή η επαφή και αυτό θα το δούμε αν στην περιοχή σας φυσικά και υπάρχει το σχετικό όργανο, το επιμελητήριο που θα μπορούσε να οργανώσουμε αποστολές επιχειρηματιών από εδώ προς την Ουκρανία και κάποια αποστολή από εκεί που θα φιλοξενηθεί σε εμάς εδώ. Αυτό θα μπορούσε να γίνει για να μην μπαίνουμε σε λεπτομέρειες, σε τομείς, διότι τους τομείς τους επιλέγουν οι επιχειρηματίες. Εμείς θα βοηθήσουμε και είναι στις προθέσεις μας. Έχουμε ξεκινήσει και θέλουμε να συνεχίσουμε. Θα βοηθήσετε εσείς από τη δική σας πλευρά να κάνουμε αυτήν την επαφή γνωριμίας με την πόλη σας ώστε να προετοιμάσουμε και σε γρήγορο σχετικά χρόνο μία επίσκεψη δικών σας εδώ ή δικών μας στην πόλη σας. Έχουμε δύο επιμελητήρια εδώ. Ήδη ο συνάδελφός μου με έχει καλύψει σε όλα αυτά που θα σας έλεγα κι εγώ. Είχαμε επισκεφτεί την Ουκρανία και συγκεκριμένα την πόλη της Οδυσσού πριν από ένα μήνα. Ήρθαμε σε επαφές εκεί με τα επιμελητήρια της πόλης. Ανταλλάξαμε απόψεις για τρόπους συνεργασίας μελλοντικούς που θα μπορέσουν οι επιχειρήσεις της χώρας αυτής μαζί με τις δικές μας να μπορέσουν να συνεργαστούν. Αναφέρθηκε από τον κύριο Παπαδημητρίου πιο μπροστά ότι με σύνδεσμο εσάς στο μέλλον να μπορέσουμε να βρούμε τρόπο με τους φορείς, με τα επιμελητήρια τα δικά σας
για μια από κοινού συνεργασία. Γιατί οπωσδήποτε είναι μια καινούργια αγορά και η Ουκρανία, όπως και η Ελλάδα, για τα δικά σας προϊόντα. Και πάλι σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ. Πολλούς συλλόγους, κυρίως στον επαγγελματικό τομέα. Από αυτά που ακούσαμε, βλέπω ότι υπάρχει μεγάλο έδαφος για συνεργασία στον επαγγελματικό τομέα, κυρίως σε καταστήματα παροχής υπηρεσιών, της τουριστικής ανάπτυξης, που αυτά πρέπει να συνδέονται με τη βιομηχανική ανάπτυξη. Δεν λογίζεται η βιομηχανική ανάπτυξη αν δεν υπάρχει και αυτός ο τομέας να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Η συνεργασία βέβαια θα γίνει μέσα των επιμελητηρίων, γιατί είμαστε εμείς συνδικαλιστές, αλλά θα, μέσα των συλλόγων θα πούμε τους συναδέλφους για το έδαφος που υπάρχει στην πόλη αυτή και θα διαβιώσουμε στα επιμελητήρια ώστε να γίνει συνεργασία μέσα των χώρων αυτών. Με την επίσκεψή μας στην Οδυσσό είδαμε πράγματι ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από τη χώρα αυτή, από τις πόλεις αυτές, για μια συνεργασία, και η αγάπη των δύο λαών το επιτρέπει αυτό το πράγμα. Θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε από τη σκοπιά μας, ώστε οι δύο λαοί να έχουν τη αγαθή συνεργασία. Σας καλωσορίζω και εύχομαι να περάσετε καλά στην πόλη μας. Του νομού μας, και σας καλωσορίζω και εγώ εκ μέρους του Συνδέσμου στην Κομοτηνή. Ο σύνδεσμός μας από την πρώτη στιγμή που γίνανε οι αλλαγές στην Ανατολική Ευρώπη είδε ότι η περιοχή μας έχει όλα τα εφόδια για να κάνει ένα άνοιγμα σε αυτές τις χώρες. Ξεκίνησε από τις πιο κοντινές, τις πρώτες που ήταν και κυρίως στη Βουλγαρία εδώ, και από αυτό έχει αποκτήσει μια εμπειρία όσον αφορά τη συνεργασία με αυτές τις χώρες. Βλέπουμε ότι είναι μια ευκαιρία να επεκτείνουμε μια τέτοια συνεργασία ή να ξεκινήσουμε μια τέτοια διαδικασία και με τη δική σας χώρα. Ξέρουμε ότι αυτή είναι μια διαδικασία αρκή. Έχουμε τώρα την εμπειρία που λέει ότι δεν μπορούμε να περιμένουμε αποτελέσματα από τη μια στιγμή στην άλλη, αλλά με τον χρόνο βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα αυτά έρχονται. Βλέπουμε σε μια διαδικασία... Τη βλέπουμε σαν μια διαδικασία αφίπλευρη, όχι δηλαδή ότι απλώς εμείς θα πουλάμε τα δικά μας προϊόντα σε εσάς, αλλά ότι θα είναι μια διαδικασία κοινή πραγματικής συνεργασίας, είτε επενδύσεων και στις κοινών και στις δύο χώρες, είτε ακόμη και εμπορικών συναλλαγών σε τρίτες χώρες από κοινού. Σαν σύνδεσμος ήρθαμε και εμείς στην Οδυσσό. Έχουμε μία εμπειρία τόσο από τη θέληση και των δύο χωρών να συνεργαστούν, όσο επιβεβαιώθηκε αυτό που όλοι ξέρουμε, ότι πραγματικά υπάρχει μία στενότερη σχέση μεταξύ των δύο λαών μας. Σας καλωσορίζουμε εδώ και ελπίζουμε να έχει αποτελέσματα η επίσκεψή σας. Ευχαριστήσω για τις ευχαριστήσεις και όλα. Конструктивное предложение. Και για τις προτάσεις. Я думаю, что для того, чтобы наладить сотрудничество, оно так быстро никогда не получится, как... Для этого нужно поближе друг друга узнать. Я согласен с вами, что нужно обменяться делегациями. И я согласен с вами, что нужно обменяться делегациями. Более того, я думаю, что если у вас появится интерес, εγώ πιστεύω ότι αν σε εσάς έχει ενδιαφέρον, είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε αντιπροσωπεία στην Νικολάευ της δικιάς περιοχής. Ваш человек мог бы своими глазами оценить обстановку. Ο δικός σας άνθρωπος που θα έρθει με τα δικά του τα μάτια μπορεί να δει όλη την κατάσταση. И консультировать вас
και να σας συμβουλέψει εσάς. То есть, где бы можно было приложить по борите здесь на эпилист. И финансы, и знания. Мы бы в этом, вот как мэрия города, его сам Димас после полис, оказывали максимальную поддержку. Садошу то максимум по мене от Христа я тот скупо. У нас есть и торгово-промышленная палата. Мы сехуме эпимилитария. Союз промышленников. Όπως είχατε πει. Союз арендаторов. Βιοτεχνικό οκείο. Союз фермеров. Έχουμε και επιμελητήριο арендаторов. Одна минуточку. Торговый промышленный. Торговый промышленный, я сказал. Про союз промышленников. И предпринимателей. Όχι, όχι, όχι. Αγροτική περιοχή, αγρότες με μεγάλη φάρμες. Я думаю, здесь бы было. У нас прекрасная выставка работает постоянно. Выставка, ярмарка. Выставка. Ярмарка. Ярмарка, выставка, да. Симас панда дулеви у меня пара пулеория экс. Как правило, они эта выставка международная. Эми диафисимас я. Она имеет три основных направления. Эхи трис кладус. Это все новейшее в судостроении. От и депуте я-то на впие, я-то коровье. Сельхоз переработки. Сельхоз. Сельхоз. Аграрная переработка. Агротика проянда. От и депуте. И в строительстве. Кестин, а никуда. Вы спросили, какие у нас деньги и как... Сейчас мы ротисты ти лифта. Валюта, которая на Украине сегодня называется карбованец. Тухрима. Легите пос? Карбованец. Карбованец. У нас есть финансовая биржа, валютная биржа. Кехме... Свободно продается, можно купить доллар, марку. Симас и Лехар будет на авора стоит и депутат и на авторитет. Проблем здесь нет. Проблемы с авто, то прямо да. Ежедневно фиксируется курс, как во всем мире, доллара, марки западно-германского. То хрематистируемо с дулеви, опус ини, то тиснея с Йорки, Стумодина, Каталипа. Я думаю, что очень правильно было подмечено, что нужно искать пути совместного сотрудничества, создания совместных предприятий или привлекать и третью сторону для... Πολύ μ' άρεσε αυτό που έχετε πει να κάνουμε μια μεικτή συνεργασία ή να πουλάμε και σε τρίτες χώρες όπως το είχε πει ο εκπρόσωπος. У нас есть интерес к вашей сельхозпродукции. Σε μας έχει ενδιαφέρον για τα δικά σας αγροτικά προϊόντα. Я думаю, вам будет интересна и продукция, которая производится у нас в городе, в области. Εγώ πιστεύω ότι και για εσάς θα έχει ενδιαφέρον για τα προϊόντα που εμείς... Я больше уверен, что можно создать совместное производство. Και εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε και το πιστεύω ότι να κάνουμε μια μεικτή συνεργασία, μεικτή παραγωγή. Я не останавливался на том, что в Украине завершается правовая база приватизации, равенства собственности там и прочее, прочее. Сейчас эти процессы завершаются. Όλες οι συνθήκες για αλλαγή που έχει γίνει σχεδόν έχει τελειώσει στην Ουκρανία. Торговля у нас фактически вся частная сейчас. То эмборио с имас είναι ιδιωτικό. Αυτή τη στιγμή. Или частная, или находится в промежуточном состоянии аренды. Ή θα είναι ιδιωτικό, οπωσδήποτε, ή θα είναι ένα μεικτό σαν μικρό νίκιο να πληρώνουμε μέσω. Товары продаются сегодня и за валюту доллары, и за местную валюту. Та эмборевмата болунде и για ξένο νόμισμα, и για το ντόπιο νόμισμα. Να ρωτήσω κάτι, δεν κάνω μια παρένταση. Νομίζω ότι ο κ. Βαφιάρης αναφέρθηκε το χρήμα.